έκανε πρόταση να πας. Έχετε υπογράψει κάποιο συμβόλαιο να μην λέτε αν σας έχουν κάνει... Όχι, ναι, κάτι, έχουν γίνει συζητήσεις, ναι, αλλά εγώ επειδή έχω παιδιά, νομίζω ότι ειδικά εσύ καταλαβαίνεις ότι δεν καταλαβαίνω απόλυτα. Αν δεν είχες τα παιδιά, θα ήταν κάτι το οποίο θα το δοκίμαζες στη ζωή σου, είσαι τέτοιος τύπος δηλαδή, αθλητικός, αγωνιστικός. Όχι, τα πω ψέματα να πω ότι. Κέρδισε, να μην κερδίσει και δεύτερο, παιδιά. Άσε και κανένα άλλο. Θα σε τρόμαζε η πείνα, δηλαδή, θα σε τρόμαζε η κακουχία. Δεν. Κοίτα, καταρχήν, εγώ είναι το πρώτο reality που σκέφτηκα ποτέ να πάω. Γιατί είναι reality το My Style Rock. Το λένε reality, για μένα δεν ήταν, να σας πω αλήθεια. Δεν σας παρακολουθούσαν σε όλη σας την ημέρα. Αυτό είναι το reality. Το παιχνίδι αυτό, τέλος πάντων, που και αυτό ήταν δύσκολο. Δεν θα έμπαινα στη διαδικασία σε κανένα reality να πάω, γιατί δεν είμαι... Δεν είναι κάτι που αυτό γνώριζα. Ήξερα από μόντα, ήξερα το παιχνίδι, ήξερα ότι μπορώ να ανταπεσέλθω και να το κάνω καλά. Ναι, ναι. Το γνώριζα. Πρώτη φορά στη ζωή μου είπα για κάτι με τόσο σιγουριά ότι το έχω, μπορώ. Πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν είμαι έτσι τόσο πολύ δυναμική και, και παίρνω αποφάσεις και λέω εγώ τα κάνω και εγώ. Καμία σχέση. Ο Νίκος παρόλα αυτά, Ραμόνα, έχει να μας πει και κάποια άλλα ονόματα τα οποία έχουν ακουστεί και έχουμε διαβάσει κι εμείς όπως όλοι εσείς ότι ενδέχεται να μπουν στο reality. Για πες μας, Νίκο. Διαβάζουμε συνέχεια νέα ονόματα προστίθονται. Οι δημοσιογράφοι έχουν πάρει φωτιά οι πένες και τα πληκτρολόγια τις τελευταίες ημέρες, εν όψη βέβαια και της έναρξης του παιχνιδιού. Σε λίγο καιρό θα είναι κοντά μας και πολλά είναι τα ονόματα που ακούγονται. Πρώτο από τη σημερινή μου λίστα, γιατί έχουμε πει τις προηγούμενες μέρες αρκετά, είναι ο Χρήστος Χολίδης. Ο 38χρονος πολυπράγμων Χρήστος Χολίδης από το 2002 ασχολείται με το. Μέχρι το 2002, μάλλον, ασχολείται με το μπάσκετ. Ναι. Ενδιαμέσως υπηρέτησε στις ειδικές δυνάμεις, διαβάζω, ένα πολύ σημαντικό στοιχείο όσον αφορά την αντοχή του, έτσι. Ναι. Και υπήρξε κιόλας και μοντέλο και έχει εργαστεί και στο πλευρό της Ρούλας Κορομιλά. Έχω και ένα παρασκήνιο γι' αυτό. Τυχαία είχε πάει, λέει, μία μέρα στο κοινό. Τους είπε, τον ρώτησαν εκεί από την παραγωγή τι δουλειά κάνεις, τους είπε με μοντέλο και έτσι ξεκίνησε η συνεργασία το 2002. Α, μάλιστα. Να θυμίσω επίσης για όσους δεν το ξέρουν, γιατί πολλοί δεν το γνωρίζουν, ότι ο Χρήστος έχει πάρει μέρος και σε ένα άλλο reality. Στο Just the Two of Us. Όχι μόνο σε αυτό, σε πιο παλιό. Στο Gym Show, το θυμάσαι. Στο Gym Show. Εγώ το θυμάμαι, παιδιά, το Gym Show. Ήταν ένα show reality που είχε κάνει το Star. Τύπου συνδυασμός Big Brother σε γυμναστήριο, με γυμναστές μέσα. Κράτησε γύρω στις 2 ώρες. Εντάξει, 2 μέρες κάπου εκεί, δεν έχει 2 εβδομάδες. Από 2 εβδομάδες ήταν περίπου. Και αλήθεια λέτε, ναι, παιδιά. Ναι, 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 The Gym Show με τον Χρήστο Φερεντίνο. Και κάνανε προπόνηση εκεί πέρα, προσπαθούσαν να του εντρατήσουν. Ήταν 23 χρονών τότε. Εγώ δεν το θυμάμαι καθόλου αυτό. Έφυγε γρήγορα από τις οθόνες, πάρα πολύ γρήγορα. Και σίγουρα δεν θυμάμαι τον Χρήστο Χολίδη μέσα σε αυτό. Ούτε εγώ το θυμάμαι τον Χολίδη. Το Χρήστο Χολίδη δεν μπορούσε να το θυμάσει γιατί ήταν τότε τελείως άγνωστος. Ήταν άγνωστος. Ήταν πριν ξεκινήσει το τραγούδι, έτσι. Ναι. Βέβαια, προφανώς. Ήταν εκείνη η περίοδος. Ωραίο, ωραίο πρόσωπο. Δυναμικός. Για να μπει σε ένα παιχνίδι. Σωματαράς. Αθλητικός. Βέβαια θα δυσκολευτεί λίγο ο ύψος λίγο, αλλά. Ναι, το ύψος του θα τον δυσκολέψει λίγο. Γιατί δεν είναι πολύ όντως. Γιατί η αλήθεια είναι πως για να σέρνονται και να τρυπώνουν και να κάνουν όλα αυτά, όσο πιο κοντός είσαι, τόσο καλύτερα πιστεύω. Θα έχει όμως δύναμη, θα έχει αντοχή. Θα έχει... Φέτος, από ό,τι έχω. Όχι, από ό,τι ξέρω, από ό,τι καταλαβαίνω μάλλον, θα γίνει και λίγο πιο δυναμικό το παιχνίδι. Ναι. Ενώ θα έχει και αγωνίσματα αδύναμης. Γιατί ναι, σε εμάς ήταν 2-3 τα αδύναμης. Δεν είχε πάρα πολλά. Ναι, ναι. Οπότε μακάρι να δούμε και ένα τέτοιο, να υποφεληθούν τα παιδιά τα οποία έχουν τη σωματική διάπλαση και δύναμη σαν τον. Επόμενος. Επόμενος, Ηλίας Βρετός, 34 ετών διαβάζω, από 7 χρονών ασχολείται με την κολύμβηση, αργότερα πέρασε στην ομάδα πόλο του Παλαιού Φαλήρου και διαβάζοντας μερικά στοιχεία του χαρακτήρα του, λέει σε μια συνέντευξη ότι ήταν το πειραχτήρι του σχολείου, υπήρξε πρόεδρος του 15μελούς που δείχνει έτσι το δυναμικό χαρακτήρα του και σχεδόν πάντα ήταν μέσα σε μπλεξίματα και καυγάδες. Ενδιαφέρον. Εγώ, επειδή τον έχω ζήσει τον Ηλία, επί Dancing with the Stars. Είχε κλέψει παράσταση τότε, θυμάσαι. Ο Ηλίας είχε φτάσει μέχρι τον τελικό, μαζί μας στον τελικό. Και μπορώ να υπογράψω ότι αν βάλει στο μυαλό του κάτι, είναι σκυλί μαύρο. Δηλαδή, δεν κουράζεται, αυτό έχει αντοχή, έχει... Στοχοπροσύλωση. Είναι στοχοπροσύλωση, έχει την ανταγωνιστικότητα που χρειάζεται και πιστεύω ότι είναι πολύ καλή περίπτωση ο Ηλίας Βρετός, ε.
πιστεύω και εγώ την ναι. Γιατί είναι, φαίνεται άνθρωπος που είναι δυναμικός και αθλητικός τύπος είναι και... Και χρειάζονται μέσα έναν άνθρωπο τους τραγουδάει, έτσι να τους ψυχαγωγεί. Πάντα, ένας τραγουδής. Η αλήθεια είναι πως έχουμε ήδη αναφέρει από όλα αυτά τα ονόματα που έχουμε πει τις τελευταίες μέρες, έχουμε βάλει μέσα τραγουδιστές και τραγουδίστριες αρκετούς. Δεν ξέρω τι θα κάνουν εκεί, αλλά μια χαρά θα τα περνάνε. Επόμενος. Επόμενη είναι γυναίκα, Πινελόπη Αναστασοπούλου. Διάβασα ότι είναι 40 ετών. Δεν το πίστευα, την έκανα για μικρότερη. Ναι, δεν σφαίρεται τη Πινελόπη καθόλου. Το 2011 πήρε με τη δεύτερη θέση στο Dancing on Ice. Είναι πολύ δυναμική. Έχει μια rock μπάντα η οποία λεγόταν Mamacita on Fire. Ναι. Μετέπειτα την μετονόμασε σε Mama Sing Fire. Και είναι μια γυναίκα που λιώνει όλη μέρα στα γυμναστήρια για να επανέλθει μετά τη γέννα. Έλεγε ότι είχε κάποια θέματα με το σώμα της μετά τη γέννα. Δεν είχε κόμπλεξ γι' αυτό. Έλεγε ότι θαυμάζω το σώμα μου έτσι όπως έχει γίνει. Αλλά παρόλα αυτά γυμνάζεται και είναι πάρα πολύ δυναμική. Αν δεν κάνω λάθος, είναι και κολλητή φίλη της Ευρυδίκης Βαλαβάνη. Σίγουρα ο Κωνσταντίνος θα έχει κάποιες παραπάνω πληροφορίες να μας πει. Ναι, είναι και είναι φίλες και όταν ήταν και μέσω παιχνίδι, από ό,τι είδα και μετά, την υποστήριζε βγαίνοντας εκπομπές κτλ. Προφανώς. Αλλά πιστεύεις ότι η Πενελόπη είναι ένα πρόσωπο που θα μπορούσε να μπει με στο Survivor? Θα μπορούσε, αλλά δεν νομίζω ότι την ενδιαφέρει να κάνει κάτι τέτοιο. Εμένα μου φαίνεται πολύ περίεργο να σου πω την αλήθεια ότι η Πινελόπη θα έρθει το μωρό τη. Αλλά εγώ μωρό δεν θα έρθει. Ναι. Γιατί είναι Μανούλα και η Πινελόπη και δηλαδή πόσο χρόνο είναι η Λιδία. Είναι δύο, ούτε δύο δεν πρέπει να είναι. Δύο ετών είναι, δύο ετών. Και μια και το αναφέρουμε, δεν ξέρω αν έχετε δει, δεν θα έχετε δει την κόρη τη Πινελόπη Αναστασοπούλου και του άλλου. Καμπών. Όχι, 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 όχι. Δεν έχω δει πιο ωραίο, πιο όμορφο μωρό. Έλα, εσύ. Έχει κάτι κατά γάλανα τεράστια μάτια. Είναι μια κούκλα, είναι ένα πανέμορφο μωρό. Του δεν ματιάζω γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Αλλά κούκλα, μπράβο, μπράβο. Ωραία. Ποτέ δεν ξέρεις βέβαια. Γιατί, ποτέ μιλες ποτέ. Ναι, ποτέ μιλες ποτέ. Γιατί και η Ειρήνη Κολυδά είχε παιδί και μπήκε survivor. Ο τρόπος που επιλέγει καθένας να κάνει οτιδήποτε κάνει και οι προτεραιότητες που βάζει για συγκεκριμένους λόγους. Δεν τις ξέρεις. Μπορεί να δούμε και την Πινελόπη μέσα. Για πάμε στο επόμενο. Επόμενο και τελευταίο όνομα είναι αυτό του Μιχάλη Μουρούτσου. 37 χρονών ο Μιχάλης, χρυσός Ολυμπιονίκης του Taekwondo το 2000, κάτοχος της μαύρης ζώνης και εξιντάν. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι θα αρχίσει να πλακώνει στο ξύλο, γιατί ξέρουμε ότι οι αθλητές έχουν αυστηρή πειθαρχία. Είναι πάρα πολύ... είναι πειθαρχημένοι και είναι πάρα πολύ προσιλωμένοι στους στόχους του. Ειδικά τέτοιο επίπεδο αθλητές. Τέτοιο επίπεδο αθλητές, καλά το συζητάμε. Και σε ένα άθλημα, σαν αυτό που έκανε ο Μιχάλης, το οποίο ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με το φαγητό, δεν ξέρω αν γνωρίζετε πώς. Ναι. Κάνουν και αφαγίες για να κρατιέσαι. Πώς γίνεται να κρατιέσαι στα κιλά που πρέπει για να παίζεις την κατηγορία που είναι να παίζεις. Πιστεύω δηλαδή ότι με το μόνο πράγμα που σίγουρα δεν θα έχει πρόβλημα ο Μιχάλης Μουρούτσου είναι το φαγητό. Εντάξει, θα έχει ένα μικρό πρόβλημα, αλλά δεν θα έχει το πρόβλημα που έχουν οι άλλοι. Πιστεύω σε καμία περίπτωση δεν θα έχει το πρόβλημα των υπολείπων. Διότι έχει περάσει από αυτό και ξέρει πώς να το διαχειριστεί. Μια πολύ καλή περίπτωση ο Μιχάλης Μουρούτσος. Μα καλά, και... ενδιαφέρουσα περίπτωση. Από αυτούς που δείξαμε σήμερα πιστεύω είναι ο πιο... Ενδιαφέρουσα περίπτωση και πολύ πιθανή. Ναι. Ο Μιχάλης, όλοι ξέρουμε ότι διατηρεί μια σχέση με τη Λάουρα Νάργιες. Ήταν πολύ ενεργός την περίοδο που προβαλόταν το παιχνίδι στα social media. Σχολίαζε πάρα πολύ το παιχνίδι. Κάποια στιγμή, μάλιστα, είχε θυμώσει, γιατί υπήρχαν κάποια αρνητικά σχόλια για όλους τους παίκτες, όχι συγκεκριμένα για τη Λάουρα. Και είχε πει ότι επειδή έχω μάθει να σέβομαι από το πιο δυνατό μέχρι το πιο αδύναμο, θα ήθελα να είστε πολύ προσεκτικοί σε αυτά που ανεβάζετε. Όντως, έχεις δίκιο για αυτό το σχόλιο. Πολύ ωραία. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αύριο τα υπόλοιπα. Έτσι.